Το Εργαστηριακό Κέντρο συμμετέχει ενεργά στο ευρωπαϊκό πρόγραμμα Erasmus+A 220V-ET σε συνεργασία με εταίρους από τη Σλοβενία και τη Σερβία. Στο πλαίσιο του προγράμματος, πραγματοποιήθηκε η 4η διακρατική συνάντηση στο Νόβο Μέστο της Σλοβενίας, όπου παρουσιάστηκε επίσημα η καινοτόμα εφαρμογή που έχει σχεδιαστεί για την υποστήριξη των αγροτών και των κτηνοτρόφων. Η εφαρμογή στοχεύει στη βελτίωση των καθημερινών τους πρακτικών, ενσωματώνοντας σύγχρονες τεχνολογικές λύσεις για την ενίσχυση της παραγωγικότητας και της βιωσιμότητας στον αγροτικό τομέα. Το πρόγραμμα Erasmus+A 220V αποτελεί ένα εξαιρετικό παράδειγμα συνδυασμού της πληροφορικής με τον αγροτικό τομέα, προσφέροντας σύγχρονες τεχνολογικές λύσεις που ενισχύουν την αποδοτικότητα και τη βιωσιμότητα. Μέσα από τη συνεργασία με εταίρους από τη Σλοβενία και τη Σερβία, αναπτύχθηκε μια καινοτόμα εφαρμογή που παρουσιάστηκε επίσημα στο Νόβο Μέστο, η οποία απευθύνεται σε αγρότες και κτηνοτρόφους. Η εφαρμογή αξιοποιεί τις δυνατότητες της πληροφορικής για τη διαχείριση πόρων, την παρακολούθηση δεδομένων και την υποστήριξη λήψης αποφάσεων, φέρνοντας τον αγροτικό τομέα πιο κοντά στον ψηφιακό μετασχηματισμό. Στη συνάντηση συμμετείχαν 2 καθηγητές, ο Διευθυντής του Εργαστηριακού Κέντρου, κ. Κλώνης Απόστολος, και ο υπεύθυνος επικοινωνίας για το πρόγραμμα, κ. Αλεξανδρίδης Σάββας. Οι εκπρόσωποι συνέβαλαν ενεργά στις συζητήσεις και στην παρουσίαση της εφαρμογής, υπογραμμίζοντας τη σημασία της για την ενίσχυση του αγροτικού και κτηνοτροφικού τομέα, ενώ παράλληλα προώθησαν τη συνεργασία και την ανταλλαγή καλών πρακτικών